Πώς σε λένε? Ανδρέα, Ουγισάν. Μαρία. Ηρώ. Στέφανο, Δημήτρη. Καλλιόπη. Νικολέτα. Από πού είσαι? Αγρίνιο. Από τη Λέρα. Κύπρο. Γιάννενα. Παλαιστίνη. Κρύα Βρύση Πέλα. Λαύριο. Θεσσαλονίκη. Κρήτη. Αθήνα. Σε ποιο τμήμα είσαι? Στο Διοίκηση Επιχειρήσεων Αγροτικών Προϊόντων και Τροφίμων. Στο Τμήμα Διαχείρισης Πολιτισμικού Περιβάλλοντος και Νέων Τεχνολογιών. Στο Τμήμα Διαχείρισης Περιβάλλοντος και Φυσικών Πόρων. Σε ποιο έτος είσαι? Πρώτο. Το δεύτερο. Τρίτο. Τέταρτο. Είμαι στο πέμπτο έτος. Είσαι σε κάποια παράταξη? Όχι. Ναι, είμαι στην ΠΑΣ. Όχι. Στην Αριστερή Πρωτοβουλία. Όχι. Όχι. Αριστερή πρωτοβουλία. Όχι. Ναι, είμαι στην ΠΑ. Όχι. Στην ΠΑΣ. Αριστερή πρωτοβουλία. Όχι. Μπας. Όχι. Το σχήμα της Αριστερής Πρωτοβουλίας. Είσαι ικανοποιημένος με την κατάσταση του τμήματός σου? Όχι. Καθόλου. Όχι. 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 Καθόλου. Όχι. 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 Καθόλου. Όχι ιδιαίτερα. Όχι. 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 Και ναι και όχι. Ναι, επειδή με έχει αγκαλιάσει μια ξένη χώρα και ένα πανεπιστήμιο. Και όχι, επειδή ως φοιτητές δεν έχουμε αυτά που μας αξίζουν. Γιατί? Για τον λόγο ότι το τμήμα μας έχει χαρακτήρα τμήματος μηχανικών, όπως είναι εμφανές από τα διδασκόμενα μαθήματα και από την πενταετή διάρκεια των σπουδών. Δεν έχουμε αντίστοιχα δικαιώματα μηχανικού περιβάλλοντος, με συνέπεια τα επαγγελματικά δικαιώματα να είναι ελάχιστα. Από το 2013 μέχρι σήμερα Το τμήμα πέφτει και υποβαθμίζεται. Μόνο σκοπό να προωθηθεί για κλείσιμο. έχουμε αρκετούς καθηγητές που κάνουν 3 και 4 μαθήματα διαφορετικά, όπου δεν είναι αρμόδιοι για αυτά τα μαθήματα. Επειδή τα τμήματα του Αγρινίου δημιουργήθηκαν για ξεκάθαρα οικονομικοπολιτικούς λόγους, χωρίς ακαδημαϊκά κριτήρια, και ενώ είναι τμήματα που έχουν υψηλό ερευνητικό δείκτη και αξιόλογους καθηγητές, η χωροταξική απομόνωσή τους οδήγησε σε ακαδημαϊκή παραμέληση. Από το 2013 μέχρι σήμερα γίνεται προσπάθεια υποβάθμισης του τμήματος από την Κοσμητεία της Πολυτεχνικής Σχολής του Πανεπιστημίου Πατρών, με αποκορύφωμα την καταπλειοψηφία απόφαση των προέδρων των τμήματων της Πολυτεχνικής Σχολής για τη διαγραφή του τμήματος από την Πολυτεχνική Σχολή. Δεν θα αναφερθώ στο θέμα της μέριμνας, καθώς τα τμήματα του Αγρινίου είναι σχεδόν ανύπαρκτη. Αυτό που αξίζει να αναφέρω είναι ότι κάποια στιγμή και η χώρα μου θα πρέπει να μας προσφέρει αυτά που μας αξίζουν και όχι να μας διώχνουν στο εξωτερικό. Θεωρώ ότι το πτυχίο μου, όταν θα το πάρω με το καλό, δεν θα έχει καμία απολύτως αξία στην αγορά εργασίας λόγω επαγγελματικών δικαιωμάτων. Αυτό που δικαιούμαστε είναι με την ονομασία του τμήματος σε τμήμα μηχανικών περιβάλλοντος και την κατοχύρωση των αντίστοιχων επαγγελματικών δικαιωμάτων. Στεγαζόμαστε σε ένα σχολικό κτίριο χωρίς να βοηθάει αυτό στην εξέλιξη των σπουδών μας. Κουράστηκα να αποτελώ πειραματόζωο το οποίο ικανοποιεί προεκλογικές υποσχέσεις. Κουράστηκα απλά να προτείνω και να μην διεκδικώ. Παλεύω για το μέλλον μου, απαιτώ λύση στα προβλήματα του τμήματος μας. Το ίδιο δεν θα έκανες κι εσύ? Τι διαφορετικό έχει αυτή η φοιτητική κίνηση σε σχέση με τις προηγούμενες? Ενότητα. Έχουμε αφήσει έξω τις παρατάξεις. Και οι φοιτητές είμαστε ενωμένοι. Οι φοιτητές έχουν βγει μπροστά και έχουν μείνει πίσω οι παρατάξεις. Είναι ένας αγώνας φοιτητών που δεν ανήκουν σε παρατάξεις, με ένα κοινό στόχο, ακόμα και αν πολλές φορές υπάρχουν διαφορετικές προσεγγίσεις πάνω στο θέμα. Υπάρχει μια ένωση και από τα 3 τμήματα και όλων των παρατάξεων, πέρα από πολιτικές σκοπιμότητες. Υπάρχει σύμπνοια απόψεων και έχουμε αφήσει τις διαφορές μας στις πολιτικές είτε προσωπικές στην άκρη. Είμαστε όλοι ενωμένοι, δεν πάμε με κάποια παράταξη. Έχουμε μία ομόνοια όλοι οι φοιτητικοί σύλλογοι του Αγρινίου, κάνουμε κάτι κοινό, έχουμε αφήσει εκτός τις παρατάξεις και έχει ενεργοποιηθεί πάρα πολύ ο σύλλογος. Αυτό που δίνει διαφορετικό νόημα στις τωρινές κινητοποιήσεις είναι ότι διακατέχονται από ένα ενωτικό κλίμα, το οποίο δημιουργείται από κάθε φοιτητή ξεχωριστά και αποσκοπεί σε κοινούς σκοπούς. Δεν έχει σημασία ποιος είμαι, από πού κατάγομαι και σε τι πιστεύω, είτε θρησκεία είτε ιδεολογία, δεν υπάρχουν ταμπέλες. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι είμαστε όλοι ενωμένοι για ένα κοινό στόχο, είναι το μέλλον μας. Πρώτη φορά ένα μεγάλο ποσοστό των φοιτητών συσπηρωμένο έρχεται να αντιμετωπίσει τα προβλήματά του κατάματα, χωρίς κανένα παραταξιακό ή άλλου είδους κομματικό κίνημα να διαφθείρει τα όσα θέλει να διεκδικήσει ο μέσος φοιτητής. Δεν έχουμε μείνει μόνο στο να έχουμε κατάληψη απλά το κτίριο, δράμε και σε κινητοποιήσεις. Έχουμε πολύ παλμό. Τι θα έλεγες στον κόσμο που σε βλέπει? Να αγωνίζονται για τα δικαιώματά τους. Βοηθήστε μας, προωθήστε μας, γιατί κάποια στιγμή μπορεί και τα παιδιά σας να βρεθούν σε αυτή τη θέση. Αλληλεγγύη. Στη θέση μας θα μπορούσε να βρίσκεται οποιοδήποτε. Το ελάχιστο που μπορεί να κάνει ο καθένας μας είναι μια απλή κοινοποίηση στο βίντεο, έτσι ώστε να εξωτερικεύσουμε τα προβλήματά μας. Δεν είμαστε ούτε φασίστες ούτε τραμπούκι. Να έρθει να ενωθεί στο πλάι μας για να διεκδικήσουμε κάτι καλύτερο.
Θα έλεγα ότι άσχετα με την πορεία και το αποτέλεσμα των αγώνων μας, σημασία έχει η συνεργασία και η προσπάθεια που επιτεύχθηκε αυτές τις μέρες. Και θα ήθελα να προσθέσω και κάτι άλλο, ότι σημασία έχει γιατί σπουδάζουμε και η γνώση που αποκτιέται, και αυτό θα αποδειχθεί και τα επόμενα χρόνια. Θα έλεγα ότι το πιο σημαντικό είναι η αλληλεγγύη απέναντι στον συνάνθρωπο και τα προβλήματα που αντιμετωπίζει, και έχω προσωπική εμπειρία σε αυτό.